ήρθατε. Αυτό είναι το ρούχο για το τραγούδι, δεν ήταν για την εκπομπή, αλλά τώρα δεν προλαβαίνω να αλλάξω. Και επειδή γίνεται φασαρία, γιατί όπως καταλαβαίνετε έχει έρθει η Τζένι Γκάρθ και Κέλλη τη λένε μέσα από τη σειρά. Τη γυναίκα τη λένε Τζένι. Το μικρό της είναι Τζένι και το επίθετό της είναι Γκάρθ. Εσείς που ήρθατε όλοι εδώ σήμερα και βλέπετε Beverly Hills, μήπως θα μπορούσατε λοιπόν να μου αποδείξετε ότι όντως βλέπετε Beverly Hills και ξέρετε τη μουσική? Τι ναι, αυτό το ναι ήταν ψόφιο ναι. Αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου το ναι. Ωραία, πάμε να ακούσω τη μουσική. Η μουσική ποια είναι? Μου λέτε ναι. Πού είναι η μουσική? Η μουσική την ξέρει κανείς τη μουσική? Τι? Καλά, εντάξει, αφήστε τα ταρατούρα, ταρατάρα. Και αφού λοιπόν είμαστε όλοι έτοιμοι... Μην ακούω κύχ. Αφού είμαστε λοιπόν όλοι έτοιμοι, κυρίες και κύριοι, το μπράβο καλώς ήρθατε φιλοξενεί τη διάσημη Τζένι Γκάρθ. Welcome to Greece. You are very beautiful. Oh, thank you. Sit down. Άντε πιο δυνατό! Άντε! Λοιπόν, εγώ θα μιλάω ελληνικά, υπάρχουν οι μεταφραστές, για να μην σας κουράζουμε, θα γίνονται οι μεταφράσεις. Θα παρακαλούσα περισσότερη ησυχία, οι φωτορεπόρτερς να κάνουν τη δουλειά τους, γιατί σας το υποσχέθηκα στην press conference που δώσαμε. Η Κέλλη είναι μια κούκλα, είναι πολύ ωραία, είναι πολύ πετυχημένη, κάνει καριέρα μεγάλη, την αγαπάτε και εδώ που τη βλέπουμε από κοντά είναι ακόμα πιο ωραία, θα λέγαμε. Θέλουμε να την ευχαριστήσουμε που ήρθε στο Καλώς ήρθατε, που ήρθε στην εκπομπή μας, που ήρθε στην Ελλάδα και επειδή, ξέρετε, είναι οι ερωτήσεις συγκεκριμένες, γιατί έχουν, το λέω στους καλλιτέχνες γενικότερα, managers, και αυτοί καθορίζουν το πώς θα παρουσιαστεί ο καλεσμένος. Να τη ρωτήσουμε λοιπόν και να της πούμε τι τη φέρνει στην Ελλάδα. Well, I'm here to launch a new fragrance called Είμαι εδώ 99. πέρα για να προωθήσω ένα νέο άρωμα. Είναι η πρώτη φορά που επισκέφτεται τη χώρα μας και ποιες είναι οι πρώτες εντυπώσεις της? Well, it's very beautiful. Είναι μια υπέροχη χώρα. Ήδη επισκέφθηκα την Ακρόπολη και περπάτησα στην Πλάκα. Ο κόσμος είναι ιδιαίτερα φιλόξενος και πραγματικά έχω περάσει υπέροχα μέχρι στιγμής. Το σύριαλ λοιπόν Beverly Hills έχει 8 χρόνια σημειώσει πολύ μεγάλη επιτυχία και εσύ σαν Κέλλη είσαι πολύ δημοφιλής, famous. Ποια είναι τα επόμενα σχέδιά σου για τη συγκεκριμένη σειρά? This year we have many exciting things in store. As you Έχει saw πάρα on the πολλά last συναρπαστικά episode, στοιχεία. Νομίζω ότι το είδατε στο τελευταίο επεισόδιο, ότι πυροβολήθηκα. You will find out if she lives Θα or βρείτε she λοιπόν κατά dies. πόσον η Κέλλη θα επιβιώσει ή πεθαίνει. Most exciting. Και βέβαια αυτό θα είναι ιδιαίτερα συναρπαστικό. Κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει, ούτε η ίδια φαντάζομαι η Κέλλη, αλλά ούτε και η παραγωγή της σειράς, ότι το συγκεκριμένο σύριαλ θα είναι τόσο επιτυχημένο και στην Αμερική, αλλά στην Ευρώπη και ειδικότερα στην Ελλάδα. Να μας πει η ίδια ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας.
Oh, I don't understand. I mean, δεν ξέρω, ούτε κι εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Είναι υπέροχο πραγματικά, οι πάντες λατρεύουν το show αυτό. People love to see what life is like in Beverly Hills and what it's like to live there in California and in the United States. I think that's why everyone in Europe loves the show so much and overseas. But the show is very realistic and I think the teenagers can relate to it. Και ο κόσμος μπορεί να ταυτιστεί μαζί του. Ποιο πιστεύει ότι είναι το δικό της μυστικό της επιτυχίας? Well, I don't know. Δεν ξέρω. Δεν θα μπορούσα να πω. I am very happy at home. Είμαι ευτυχής όντας σπίτι μου. Η οικογένειά μου χαρίζει μεγάλη ευτυχία. Νομίζω ότι αν κάποιος είναι προσγειωμένος και έχει ευτυχισμένη οικογενειακή ζωή, τότε είναι εγγυημένη η επιτυχία του οτιδήποτε και αν κάνει. Φοβάται που οι θαυμαστές της όταν τη βλέπουν από αγάπη θέλουν να την πλησιάσουν, να την αγκαλιάσουν, να τη φιλήσουν? Πώς νιώθει? Ορισμένες φορές ίσως να είναι υπερβολικό. Αλλά καταλαβαίνω ότι είναι η μοναδική ευκαιρία που έχουν να εκφράσουν την αγάπη και συμπάθεια που έχουν σε μένα. Πρέπει να είναι ευτυχής γι' αυτό. Τι τη ζητάνε και τι θέλουν συνήθως? Ορισμένες φορές θέλουν απλώς να τους χαιρετήσω. Ορισμένες φορές θέλουν να υπογράψω πάνω στο σώμα τους, στα ρούχα τους. Αλλά δεν το κάνω. Της αρέσει, φαντάζομαι. Yes, it's very nice. Ναι, μου αρέσει όλη αυτή η ευθύνωση. Σαν Κέλλη, είσαι η πρωταγωνίστρια της πιο επιτυχημένης σειράς. Πόσο ίδια είναι η Τζένι Γκάρθ στη ζωή της με την Κέλλη Τέιλορ? Well, Kelly Taylor and myself are actually η Κέλλη και ο very αυτός μου αυτή τη στιγμή, σε αυτή τη φάση του ρόλου, προσομοιάζουν ιδιαίτερα, έχουν πλησιάσει πάρα πολύ. Ενδεχομένως να φάνηκε στο ιδιαίτερα αφελής η Κέλλη, αλλά η Κέλλη στο σύριαλ, αν θέλετε, αναπτύχθηκε, ορίμασε. Ανέπτυξε μια προσωπικότητα που τώρα έχει συνείδηση των πραγμάτων. Ενώ στην αρχή ήταν κάπως πιο διαφορετική, αν θέλετε, πετούσε. Τώρα είναι πιο προσγειωμένη. Από τους συμπρωταγωνιστές που έχουν εξετρελάνει τα κορίτσια στην Ελλάδα και αρέσουν πολύ στα κορίτσια, η ίδια με ποιον είναι πιο κοντά, νιώθει πιο φιλικά? With the men or women? Men. I don't know. I love them both. I identify more with the women. Αν θέλετε περισσότερο, τα πάω καλύτερα με τις γυναίκες πάνω στο σετ παρά με τους άνδρες. Είναι λογικό. I think that why do I identify with them more? Γιατί τα πηγαίνει καλύτερα με τις γυναίκες. On the actors on the show? Yes, for the actors. I see. Tiffany is one of my very best friends. Η Τίφανη είναι μία από τις καλύτερες φίλες μου που παίζει την Βάλερη. Είμαστε πραγματικά σαν αδέλφιες. Και γενικά στο σόου ήμασταν αδέλφια. Ζούμε πάρα πολλές ώρες μαζί. Ορισμένες φορές βέβαια τσακωνόμαστε κιόλας. Γενικώς όμως τα πάνε καλά στα γυρίσματα? Υπάρχει δηλαδή φιλική ατμόσφαιρα ή υπάρχει ανταγωνισμός? No, it used to be very much so. Πραγματικά, στην αρχή μπορεί να ήταν λίγο τα πράγματα λίγο δύσκολα και ανταγωνιστικά, αλλά τώρα πραγματικά έχουν εξομαλυνθεί. Φαντάζομαι ότι όλη αυτή η επιτυχία σημαίνει και σκληρή δουλειά. Να μας πει πώς τα καταφέρνει, αφού διαβάζουμε και γνωρίζουμε ότι έχει οικογένεια και ότι πρόσφατα απέκτησε και ένα μωρό. Baby. Yes. Ναι, είναι αλήθεια. I'm very busy. Πραγματικά είμαι ιδιαίτερα απασχολημένη. Έχω πολύ βαρύ ωράριο. Αλλά νομίζω ότι αυτό σημαίνει στους περισσότερους, σε όσους πρέπει να συνδυάσουν δουλειά και οικογένεια. Είναι δύσκολο να καταφέρει κανείς ταυτόχρονα να είναι επιτυχημένη και οικογενειακή και επαγγελματική ζωή. Όμως είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Έχω πάντα μαζί μου το μωρό μου στα καθημερινά γυρίσματα. Και στα γυρίσματα το έχει το μωρό της? Yes. Και ποιος το φροντίζει όταν κάνει γύρισμα?
Υπάρχει κάποια νταντά η οποία με συνοδεύει. Να μας πει τι ονειρεύεται και τι σκέφτεται για το μωρό της. Έχω πάρα πολλά όνειρα. Ελπίζω να μεγαλώσει και να αγαπιέται και να αγαπάει τον κόσμο. Και τι σημαίνει για αυτήν ευτυχία? Η ευτυχία είναι ένα πολύ ζεστό και φιλικό περιβάλλον που δημιουργεί αρμονία, που βοηθάει κάποιον να είναι ταυτόχρονα και απασχολημένος και αρμονικά. Τα επόμενα βήματά της ποια είναι, τι θα κάνεις? Αυτή τη στιγμή έχω εδώ πέρα για ένα διαφημιστικό ακριβώς για το άρωμα και μετά θα συνεχίσω. Θα γυρίσω στις ΗΠΑ, θα συνεχίσω με το σύριαλ και μετά ποιος ξέρει. Τι θέλει να δει άλλο από την Ελλάδα, τι ξέρει για την Ελλάδα? Θα ήθελα να σκεφτώ τα νησιά. Ποιο νησί? Αλλά φοβάμαι ότι δεν έχω χρόνο. Ποιο νησί? Για ποιο νησί γνωρίζει περισσότερα, ποιο νησί της αρέσει? The famous island. I know nothing. Δεν ξέρω απολύτως τίποτα. Για κανένα νησί. Δεν ξέρει κανένα νησί. Λοιπόν, εγώ θέλω πολύ να την ευχαριστήσω που ήρθε σήμερα. Thank you. Και της εύχομαι επιτυχίες πολλές. Thank you. Και προσωπική ευτυχία. Τι έχει να πει, αν κοιτάξει την κάμερά της, δεν ξέρω ποια κάμερα είναι, τι έχει να πει στους πολλούς θαυμαστές και θαυμάστριες που έχει στην Ελλάδα. Που είναι και άντρες, πολλοί άντρες, και γυναίκες. Θα ήθελα να τους ευχαριστήσω όλους πάρα πολύ που παρακολουθούν το σύριαλ και για το ότι με θαυμάζουν. Thank you very much. You're welcome. Ευχαριστούμε. Thank you. Λοιπόν, αυτά από τη Τζένι Γκάρτ. Και ήθελα να πάω σε κάτι άλλο. Μην νομίζετε λοιπόν το κουτσομπολιό. Θέλω να σας πω ότι και οι διάσημες εδώ που είναι στο Hollywood και στην Ευρώπη, αλλά περισσότερο στην Αμερική, που τις βλέπουμε να είναι κούκλες, να δημιουργούν οικογένεια, να έχουν παιδιά, έχουν κάποιες βοηθούς στο σπίτι για να πηγαίνουν να τους ψωνίζουν, αλλά και οι ίδιες όμως, επειδή είναι αντιστάροι περισσότερες και είναι πολύ απλές, θεωρώ ότι παίρνουν το μωρό τους στο καροτσάκι με τον αγαπημένο τους και πηγαίνουν στην Αμερική μέσα στα σούπερ μάρκετς, χάνονται εκεί και αρχίζουν και ψωνίζουν. Και ξέρετε ότι τα αμερικάνικα σούπερ μάρκετ είναι μια τρέλα, γιατί μπαίνεις εκεί και δεν θέλεις να βγεις, κάθεσαι με τις ώρες. Οι άλλες λοιπόν οι διάσημες της Ελλάδας που όταν βγουν έξω από την Ελλάδα δεν τις ξέρει κανένας απολύτως, δεν έχει καμία σημασία αυτό, φροντίζουν και αυτές για το σπίτι τους. Δηλαδή, φροντίζουν να πάρουν κάποια πράγματα για να μαγειρεύσουν στον αγαπημένο τους, κάποια άλλα πράγματα για να τα έχουν στα σιτάρια τους, για να φροντίσουν τους φίλους τους. Τέλος πάντων, και εμείς οι παρουσιάστριες, κάποιες φορές πηγαίνουμε στα υπέροχα τα δικά μας τα ελληνικά σούπερ μάρκετ και αν έχουμε λεφτά τα βιάζουμε και όρεξη, εάν δεν έχουμε τα χαζεύουμε, σκύβουμε το κεφάλι και φεύγουμε. Πήγα προχθές στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσω κάποια πράγματα. Γιατί ήθελα να φτιάξω στα παιδιά, στον Περικλή, στην Κέλλη, στο Βαγγέλη, στην Αθηνά, σε όλους, την Έλενα, τους φίλους μου λέω τώρα. Ήθελα λοιπόν να τους φτιάξω μία μακαρονάδα που έμαθα όχι από την Ιταλία, από τη Γαλλία αυτή τη φορά. Λοιπόν, και ψώνισα αρκετά πράγματα. Ποια είδα? Σηκώνομαι. Οπ. Εντάξει, καταλαβαίνετε γιατί γέλασε, γιατί σηκώθηκα και είχε σηκωθεί η φούστα μου. Sorry. Λοιπόν, ποια είδα στο... μπορείτε να της εξηγείτε γιατί λέω κάτι δικό μας, γιατί μην κάθετε έτσι κοπέλα, ότι είναι για το πρόγραμμα. Τη ρωτάτε αν ψωνίζει στο σούπερ μάρκετ, πηγαίνει στο σούπερ μάρκετ μόνο. Yes, I do enjoy going to the supermarket. Ναι, ναι. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Και της αρέσει τι ψωνίζεις από το σούπερ μάρκετ, τι παίρνει? Tell me, please. Tell me. Orange juice. Orange juice. Χυμός πορτοκαλιού λοιπόν. Diapers. Πάνες για μωρά. For the baby. And
Toilet paper. Και χαρτί υγείας επίσης. Very sweet. No problem. Και να μας πει ποιο φαγητό μαγειρεύει στον άντρα της. For your husband. Cook? Yes. He does all the cooking. I don't... Ο σύζυγος κάνει όλο το μαγείρεμα. Perfect. Perfect. I like this very much. Λοιπόν, πήγα στο σούπερ μάρκετ εγώ, δεν έχω άντρα να μου μαγειρεύει και είδα τη φαντορούλα να τζουρνεύει. Thank you. Thank you very much.